Γεια σας, κυρίες και κύριοι. Είμαστε οι Sexy Boys. Είμαι Και πάνουμε τον γύρο μας μες στο χορκό. κλεισό, ρε, βάρ' το σταυρός. Είναι κλεισό, βάρτε το σταυρός σας ρε κοπέγια. Λοιπόν, εν το πρώτο μας το βίντεο και σκέψαμε να κάνουμε έτσι βίντεο έτσι από μπασαμάν, όπως κογιούμαστε. Και πρέπει να ξέρεις εσύ. Είχα να προκύψει. Εγώ σε καμιά ώρα αλλά που κάναμε περπάτημα να πάνε να κάνουμε και τον DVD μας. Πάνε να κάτσουμε και στην κρεπερία μας. Θρύλα ρε, και τη παιδιά. Να κάτσουμε να πιούμε και το milkshake μας. Να κάτσουμε να δούμε την ταινία μας. Ύστερα από την ταινία να μπούμε όπως μπαίνουν όλοι μες στο Facebook. Υποτιμημένο. Λοιπόν, να μιλήσουμε με τις γενέτσες και να δούμε να να γίνει. Να με ρίξω καμιά που να με. Τι φάνω. Λοιπόν, περπατούμε, είδες λίγο που περπατούμε κι εμείς. Λοιπόν, ωραία τι χώδαμε. Λοιπόν, καιρό μου ήμασταν μητσί, γράφει αμένα μου γράφει. Ιώτα Κουνέλας Gate 9. Δεν μου είναι εδώ. Από τη χωρίδα έχω εκεί αδορκών, ησυχίες. Ως εξυπογένα από εκεί. Ωραία. Περπατάμε και βγάλουμε τα βίντεο μας. Λοιπόν, Θα έξουμε το κίνο μ' αρέ τώρα. θέλω να πάμε στο μαγαζί να παίξουμε κανένα κίνο, κάμια κόντρα με σύλλους και ότι Και με καραόλους θα γίνεται. αν κάνουμε γεριάκια, εν και να μας χαλάσει. Τι φωνείς? Όχι χωρίς που είσαι ο παρκουίν και αν μητσίν και παίζει δεν το χωρίζεις αλλά εμείς για τον. Αν μητσίν και είμαι πολλά του είναι. Σας κάνω zoom να δείτε έτσι λίγο. Χωρίζετε το ξανά. Να σου πω. Το χωρίζετε. Να μας γύρεις. Είναι ωραία κόμπαρ. Ωραία κλείσαν το Αγγυριακού. Πρώτον πράγμα ωραία κόμπαρ. Τώρα φύγει ώρα ρε πέλε μου. Ναι ρε sexy boy. Πολλά high class για κάμερας. High class pornivio. Λοιπόν. Δεν ξέρω με τσιμπούσα σε τα βρω κοπέγια. Τώρα λοιπόν. Κάμε για πίστα ρε. Έφερουν έναν σκαρίτοτι ρε. Ταβέλα. Το μαλλέχει το μαλλιά. Ταβέλα του σκολίου ρε κοπέγια. Το μαλλέχει το μαλλιά μας. Τι φωνώ ρε sexy boy ένα. Check. Λοιπόν. Το αεροπλάνο πάει. Πού πάεις? Λοιπόν ρε κοπέγια. Να πάμε. Έχω κουμπουλούκια. Έκανα το για αεροπλάνο ρε φίλε. Είναι και ωραίο να ακούεις τα χελιόνια, χελιονίζεις. Πού πάεις κύριε? Κάμε σε. Απόλαυσε τα χελιόνια. Πολλά χελιόνια ρε πέλε μου. Εγώ ρε κοπέγια. Φατσούσαμε το γύρο της εκκλησιάς. Βάζαμε καμιά θερμίδα. Βάζαμε τις θερμίδες μας. Είμαι μπαστιά, είμαι σεξι. Το είπω. Τώρα νομίζω ότι πρέπει να κλείσουμε έτσι λίγο και να συνεχίσουμε μόλις να φτάσουμε στον προορισμό μας. See you later. See you later boys and girls. See ya. Subscribe. Που πάνω, subscribe. Και κάνετε ένα comment και πείτε μας πώς σας φαίνονται τα βίντεο Και το μας. thumbs up. Μου έλεγε σου. Το like ρε, κάμε το... Ναι, και... Όμως βάλετε τις like ρε παιδιά. Βάλετε μόνο like και εντάξει. Άντε πάει. Χαιρετούμε.